Ναι, γεια σας παιδιά, είμαι από το κανάλι μου VW5, δηλαδή W25. Σήμερα παίζουμε Clash Royale. Ανοίξατε τα chest. Έχω μείνει πάλι. Level up. Έχω αυτό. Καινούριο και αυτό. Ωραία. Τίσω εδώ. Πάμε στις κάρτες. Έχω P.E.K.K.A, έχω Minions. Έχω πολλά. Πάμε να δούμε τι είχαμε. Ναι. Θα το βάλουμε εδώ. Θα είναι καλό αυτό που κάνω. Αυτό το χέρι πάνω. Good luck, λέει στον όνομα τέτοια. Α, ξέρω τι είναι. Μαλακία είναι. Τέσπα. Αυτό θέλω με αυτό εδώ. Minions. Και αντά. Κάνω βίντεο τώρα ρε. Κάνω βίντεο ρε. Κάνω βίντεο. Γράφει, ανεβάζω. Τι έφυγε ρε. Τι ρε. Πώς είσαι εσύ. Με νικήσει. Δεν, μη με νικήσει εσύ. Γιατί μη με νικήσει. Ρίξω τούτο εδώ. Αυτό είναι τελικά. Ωραία, μπαίνουμε με τους μήνους. Τίποτα δεν κάνω, ούτε και οι μήνους. Χάνουμε γίγαντα. Τι ρε φίλε, έλα ρε. Οχ. Έχει φέρει αρρώστατα. Δεν είναι καλό για μένα. Γιατί σκάω πολύ damage. Θα χάσω. Δεν έχασα ρε φίλε. Πώς δεν έχασα. Τέλος πάντων. Είμαι στον επόμενο αγώνα. Όπα! Ανεβάζω παιδί. Μοτόρι. Πάμε σε άλλον αγώνα. Οκ, δεν πειράζει. Ένα αστέρι καλά είναι. Θα νικήσω τώρα ρε. Θα νικήσω. Ωραία, χανόμαστε με Valkyrie και Minions. Εντάξει. Το βάζω. Θες βοηθός. Χώθηκε με P.E.K.K.A ρε. Με P.E.K.K.A χώθηκε. Βάζω το tombstone αυτό τους σκέλετους. Φαίνεται με P.E.K.K.A όλος. Ο προ θα νικήσει και αυτός. Τι να είμαι τόσο άτυχος σήμερα σε αυτό το παιχνίδι. Τι είμαι άτυχος. Πέσω. Χάνομαι γίγαντα, δεν να χάσω. Έτσι χάσει. Τώρα θα νικήσω. Τελευταίος αγώνας. Τελευταίος. Τώρα θα νικήσω. Θα νικήσω. Ξεκινάμε με καλή αρχή. Χώναμε με αυτόν εδώ. Βάζω Goblin Hat. Ωραία, βάζω και αυτό εδώ, το Tombstone.
Έπαικα εκεί, καλά τα λέει. Φέρνουμε με την βάλκη εδώ. Γιατί δεν βλέπω εδώ φίλε. Εδώ όμως μας επιτεθούν. Φίλοι μας επιτεθούν. Χρονιμούς. Βάζω εδώ. Θα βάλω εδώ τα γκάπελ. Μπάρι. Πώς ξέρω λέγεται. Δεν ξέρω πώς κάνω. Έλα. Πάρτο. Έτσι η αλλαγή. Δεν τα λέμε καλά από εδώ. Αυτό φάνομαι και εμένα. Τσουνάμε. Έλα μείνεις. Ωραία. Πολλοί νουμπάδες. Γιατί να το βάλω εκεί ρε φίλε. Τι να το βάλω εκεί. Γιατί ένας θεός ξέρει. Όπα. Εντάξει. Τι θα κάνει λέω, τι θα κάνει. Ναι, τίποτα. Αυτό χάνομαι εδώ με... Αυτό, minions. Sorry, bitches. Το λέω για το γήπεδο. Που θα τη φάει. Εκεί, έτσι. Θα τον δώσαμε και το γύρο. Ρεκόρ. Έτσι. Άντε, γεια. Ευχαριστώ παιδιά που το βίντεο. Ναι. Θα αλλάξω. Ναι. Ευχαριστώ για το βίντεο. Γεια σας.